Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω 40 συμφράσεις με το ρήμα έχω. Ξεκινάμε λοιπόν. Αρχίζουμε με το έχω ταλέντο. Για παράδειγμα, συζητάτε με τη φίλη σας για τα παιδιά σας και αυτή σας λέει «Το παιδί μου έχει ταλέντο στο πιάνο», δηλαδή παίζει καλά πιάνο. Ακολουθεί το έχω όρεξη. Για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε «Έχω όρεξη να πάω μία βόλτα» ή «Έχω όρεξη να φάω κάτι γλυκό» επίσης. Μετά έχουμε το έχω πονοκέφαλο. Για παράδειγμα, λέτε στην αδερφή σας «Χθες όλη μέρα διάβαζα για τις εξετάσεις και τώρα έχω πονοκέφαλο». Ακολουθεί το έχω ρεπό. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ότι δεν δουλεύετε. Για παράδειγμα, λέτε «Σήμερα έχω ρεπό. Λέω να πάω στη θάλασσα». Μετά έχουμε το έχω μάθημα. Για παράδειγμα λέτε «Σήμερα στις 2 το μεσημέρι έχω μάθημα αγγλικών». Μετά έχουμε το έχω πυρετό. Για παράδειγμα, είναι χειμώνας και χθες το βράδυ καθόσασταν με τους φίλους σας έξω και δεν είχατε μαζί σας μπουφάν και φυσικά σήμερα βλέπετε ότι έχετε πυρετό. Ακολουθεί το έχω σκύλο γάτα. Φυσικά δεν είναι μόνο για το σκύλο και τη γάτα, μπορείτε να έχετε οποιοδήποτε κατοικίδιο. Για παράδειγμα, σας ρωτάει κάποιος αν έχετε κατοικίδιο και εσείς του λέτε «Ναι, έχω σκύλο» ή «Ναι, έχω γάτα». Ακολουθεί το έχω μία απορία. Για παράδειγμα, έχετε μάθημα στο σχολείο και δεν καταλάβατε κάτι και σηκώνετε το χέρι σας και λέτε «Κυρία, έχω μία απορία». Ακολουθεί το έχω συνάχη. Για παράδειγμα, είναι άνοιξη και έχετε αλλεργία και γι' αυτό πηγαίνετε στο γιατρό και του λέτε έχω συνάχη και μάλλον είναι αλλεργικό. Μετά έχουμε το έχω νεύρα. Για παράδειγμα, είστε στο δωμάτιό σας και έρχεται η αδερφή σας για να σας ρωτήσει κάτι. Αλλά πριν από αυτό συνέβη κάτι και έτσι όταν μπαίνει μέσα της λέτε έχω νεύρα, μη μου μιλάς τώρα. Ακολουθεί το έχω παιδί. Για παράδειγμα, συναντάτε μία παλιά σας συμμαθήτρια από το σχολείο και θέλετε να μάθετε τα νέα της και τη ρωτάτε «Τι έκανες, παντρεύτηκες, έκανες παιδιά?» Και αυτή σας λέει «Ναι, παντρεύτηκα και τώρα έχω ένα παιδί». Μετά έχουμε το έχω μία συζήτηση. Για παράδειγμα, μιλάτε στο τηλέφωνο και έρχεται ο αδερφός σας για να σας ρωτήσει κάτι και του λέτε «Έλα αργότερα, έχω μία συζήτηση τώρα». Μετά έχουμε το έχω πλάκα. Αυτό σημαίνει ότι είμαι αστείος. Έχω πλάκα, δηλαδή είμαι αστείος. Για παράδειγμα, ο φίλος σας προσπαθεί να φάει τη πίτσα με το πιρούνι και του λέτε έχεις πλάκα. Ακολουθεί το έχω ένα πρόβλημα. Για παράδειγμα, παίρνετε τηλέφωνο τον υδραυλικό και του λέτε έχω ένα πρόβλημα με τους σωλήνες του σπιτιού μου. Σας παρακαλώ ελάτε να τους δείτε. Μετά έχουμε το έχω πίστη.
Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε έχω πίστη στον Θεό ή έχω πίστη σε σένα, δηλαδή πιστεύω ότι θα τα καταφέρεις, ότι μπορείς να το κάνεις, δηλαδή πιστεύω σε σένα. Ακολουθεί το έχω μία ερώτηση. Για παράδειγμα, βγαίνετε με τη φίλη σας και πάτε σε ένα καφέ και αυτή χθες σας είδε με έναν νεαρό και σας λέει έχω μία ερώτηση. Ποιος ήταν αυτός χθες μαζί σου? Μετά έχουμε το έχω υπομονή. Για παράδειγμα, μπορώ να πω ως δασκάλα έχω υπομονή. Γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για έναν δάσκαλο να έχει υπομονή. Μετά έχουμε το έχω ένα προαίσθημα. Το προαίσθημα μπορεί να είναι κακό ή καλό. Έχω ένα καλό προαίσθημα, έχω ένα κακό προαίσθημα. Για παράδειγμα, ξυπνάτε και λέτε έχω ένα κακό προαίσθημα. Νιώθω ότι θα συμβεί κάτι κακό. Ακολουθεί το έχω μία φοβία. Για παράδειγμα λέτε έχω μία φοβία. Φοβάμαι πάρα πολύ τις αράχνες. Ακολουθεί το έχω άγχος. Για παράδειγμα λέτε έχω άγχος για τις εξετάσεις. Μετά έχουμε το έχω αισθήματα. Για παράδειγμα λέτε έχω αισθήματα για την Μαρία. Που σημαίνει ότι μάλλον είστε ερωτευμένος με τη Μαρία. Ακολουθεί το έχω καλή κακή μέρα. Για παράδειγμα λέτε σήμερα είχα μία πολύ καλή μέρα. Μετά έχουμε το έχω τρέλα με. Για παράδειγμα λέτε έχω τρέλα με τα αυτοκίνητα. Δηλαδή σας αρέσουν πολύ τα αυτοκίνητα. Ακολουθεί το έχω γενέθλια. Για παράδειγμα λέτε στην αδερφή σας σήμερα έχει γενέθλια η Άννα. Πρέπει να πάμε να της αγοράσουμε ένα δώρο. Μετά έχουμε το έχω αμφιβολίες. Για παράδειγμα, είστε με μία κοπέλα, αλλά δεν είστε σίγουροι για αυτή την σχέση. Και λέτε στον φίλο σας, έχω αμφιβολίες για αυτή την σχέση και αν μπορεί να προχωρήσει. Ακολουθεί το έχω πονόδοντο. Για παράδειγμα, παίρνετε τηλέφωνο τον οδοντίατρο και του λέτε θα ήθελα να κλείσω ραντεβού γιατί έχω πονόδοντο. Ακολουθεί το έχω ένα παιχνίδι. Για παράδειγμα, έχετε μία μικρή ανιψιά και της αγοράσετε ένα παιχνίδι και πηγαίνετε σε αυτήν και της λέτε έχω ένα παιχνίδι για σένα. Ακολουθεί το έχω ένα μήνυμα. Για παράδειγμα, είστε με τη φίλη σας και συζητάτε και ξαφνικά βλέπετε ότι ήρθε ένα μήνυμα στο κινητό σας και της λέτε μισό λεπτό, έχω ένα μήνυμα, θέλω να δω ποιος είναι. Ακολουθεί το έχω γιορτή. Εδώ εννοούμε την ονομαστική γιορτή. Για παράδειγμα, σας λένε Νίκο και αύριο έχετε την γιορτή σας, δηλαδή γιορτάζετε. Ακολουθεί το έχω σχέση. Για παράδειγμα, συναντάτε το φίλο σας και του λέτε έχω μία νέα σχέση. Ακολουθεί το έχω δίκαιο, άδικο. Για παράδειγμα, σας λέει ο φίλος σας ότι του πονάει η κοιλιά του και έχει και κάποια άλλα συμπτώματα. Και εσείς του λέτε πρέπει να πας στο νοσοκομείο. Γιατί και εγώ είχα παρόμοια συμπτώματα και τελικά έμαθα ότι έχω σκολικοειδίτιδα. Και αυτός πήγε στο νοσοκομείο και τελικά είχε σκολικοειδίτιδα. Και του λέτε, είδες, είχα δίκαιο. Μετά έχουμε το έχω καλό, κακό γούστο. Για παράδειγμα,
παίρνετε τη φίλη σας μαζί σας στο μαγαζί για να αγοράσετε ένα φόρεμα και της λέτε θέλω να έρθεις μαζί μου γιατί έχεις καλό γούστο και μπορείς να με βοηθήσεις. Μετά έχουμε το έχω μία ευκαιρία. Για παράδειγμα, πήγατε με τους φίλους σας να παίξετε bowling και είστε ήδη στο τέλος και η φίλη σας κερδίζει για 5 πόντους μόνο. Και έτσι οι υπόλοιποι φίλοι σας λένε έχεις ακόμα μία ευκαιρία, μπορείς να τα καταφέρεις. Ακολουθεί το έχω μία ιδέα. Για παράδειγμα λέτε στον φίλο σας έχω μία ιδέα. Τι λες να πάμε σήμερα το μεσημέρι στη θάλασσα και μετά το απόγευμα να πάμε σε ένα καλό εστιατόριο. Ακολουθεί το έχω συνέντευξη. Για παράδειγμα λέτε στη φίλη σας αύριο έχω συνέντευξη για μία νέα δουλειά. Ακολουθεί το έχω χρόνο. Για παράδειγμα λέτε στη μητέρα σας σήμερα δεν έχω να κάνω τίποτα, γι' αυτό έχω χρόνο να μαγειρέψω. Μετά έχουμε το έχει καλό, κακό, καιρό. Για παράδειγμα σας παίρνει τηλέφωνο η φίλη σας που μένει σε μία άλλη πόλη και σας ρωτάει τι καιρό έχει εκεί. Και εσείς της λέτε σήμερα έχει πολύ κακό καιρό γιατί βρέχει. Μετά έχουμε το έχω ένα ραντεβού. Για παράδειγμα, είστε στο γραφείο σας και παίρνετε τηλέφωνο τη σύζυγό σας και της λέτε μην με περιμένεις, έχω ένα ραντεβού με έναν πελάτη τώρα, θα αργήσω. Ακολουθεί το έχω τους λόγους μου. Για παράδειγμα, σας ρωτάει ο φίλος σας γιατί δεν κάλεσες τον Γιάννη στο πάρτι και εσείς του λέτε έχω τους λόγους μου, δηλαδή ξέρω γιατί το έκανα. Και για το τέλος σας άφησα μία έκφραση που είναι η εξής. Έχω μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου. Αυτό σημαίνει ότι νομίζω ότι είμαι ο καλύτερος και είμαι πάνω από όλους. Για παράδειγμα λέτε, η Ελένη χθες είπε ότι σίγουρα αυτή θα κερδίσει στον διαγωνισμό. Και η φίλη σας λέει, προφανώς έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτό της. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο και μπορείτε να γράψετε στα σχόλια αν ξέρετε κάποιες άλλες συμφράσεις με το ρήμα έχω. Επίσης, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!